Α όπως. Άισιχτήρ. Β όπως. Βλαχό. Γ όπως. Γιατί δεν έχετε να με πακετάρει αυτός ο Μόσχαρης, πως κατά το λένε. Δ όπως. Δεν είσαι φλόρος, ηλίθιος είσαι. Ε όπως. Είσαι και μορφωμένος άνθρωπος, μη σε παραμορφώσω εγώ. Ζ όπως. Μου ζάλισατε τον έρωτα. Θ όπως. Η Δρόσο είναι αρτίστα. Θ όπως. Θα σε πάω στο μοναστηράκι για σουβλάκια. Ι όπως. Σε οικετεύω. Κ όπως. Κατσικοπόδα Λ όπως. τα λαρικιά μας. Μ όπως. Νι όπως. Νίκη, έτσι ακούγαμε και νίκη τέτοιο δεν βλέπαμε να έχουμε. Ξ όπως. Και που θες να ξέρω. Όμικρον όπως. Ούτε το πασαλιμάνι τέτοια κίνηση. Π όπως. Να προαυλιστώ. Ρο όπως. Ρε μπας και τρέχει τίποτα μεταξύ σας και κάθομαι εγώ και μαζεύω μαρούλια. Σίγμα όπως. Σιγά τη Κόσα Νόστρα με τους κουραμπιέδες. Τάφ όπως. Τραγώ. Υψιλον όπως. Κομμούνι. Π όπως. Κάποιους στα μούτρα σου. Χ όπως. Ο Χαλβάς είχε νεύρα. Σ όπως. Ψέματα σου λέει το σοκολατόπεδο. Ωμέγα όπως. Οχ, δροσούλα.